Ένας περίπου αιώνας η σκληρά μάστιγα της δουλείας επάταξε τα σκεφαλάς ημών. Δουλεία ή της ουδεμίαν άλλη νομία νύχερη στον κόσμο. Ο πόλεμος ημών είναι πόλεμος εθνικός, πόλεμος ιερός, πόλεμος προς ανάκτηση των δικαίων της ελευθερίας και της τιμής. Δίκαια, τα οποία ενογεύονται όλοι οι συνομούμενοι λαοί. Από εμάς η σκληρά των Οθωμανών τυραννία προσπάθησε με βία να αφαιρέσει και εντός τους τείχους ημών να καταπνίξει. Αλλά δίκαια, τα οποία η φύση ενέσπηρεν βαθέως εις την καρδία των ανθρώπων, όχι 3 ή 4, αλλά και 1000 και μυρίων αιώνων δουλεία, δεν δύναται να εξαλείψει. Από σήμερον, την μεγάλη ημέρα του Ευαγγελισμού, ομοθυμαδών εκστρατεύομεν, αποφασίσαντες ή να επιτύχομεν τον σκοπό μας και να ελευθερωθόμεν ή να χαθόμεν εξ ολοκλήρου, κρίνοντες ανάξιον να ζώμεν πλέον εμείς οι απόγονοι του περικλέους εκείνου έθνους των Ελλήνων υποδουλίαν και αυτήν. Έλληνες, η ώρα ήλθε. Ελευθερία ή θάνατος. Ελευθερία ή θάνατος. Τώρα να πολεμήσατε. Διοίκηση σου λέει ο άλλος. Αφήσανε το δράμαλι και πέρασαν του φέκεσο στο Μοριά. Όρσε τα έργα σου διοίκηση. Χαίρομαι με την αλήθεια. Συγχώραμε, Θεέ μου. Συγχώραμε, Θεέ μου, για τη βλαστήμια που ξεστόμησα. Συγχώραμε, πατρίδα. Αδερφέ μου, τι έχεις? Θα μας τιμωρήσει ο Θεός. Τρογόμαστε για τα αξιώματα και αφήσαμε την πατρίδα να χαθεί. Κανείς δεν μπορεί να ψυχώσει πια τον κόσμο. Κανείς. Έλληνες! Έλληνες! Πώς κάνετε έτσι, μωρέ, για 10 παλιότουρκους που μπήκα στα Μοριά? Εσείς δεν είστε που τους νικήσατε στο Βαλτέτσι? Εσείς δεν επαντήσατε το κάστρο στη Τριπολιτσά? Αυτή ήταν πόλεμη, μωρέ. Τώρα θα λιγοκαρδίσουμε. Δεν μιλάτε. Σηκώστε ψηλά το κεφάλι. Κοιτάτε με στα μάτια. Ίσα στα μάτια. Έτσι. Άστε σίγουροι πως ταχιά πάλι εμείς θα είμαστε νικητές. Ελάτε μαζί μου. Θα σας βλέπει ύστερα ο κόσμος. Θα σας δείχνουν στα παιδιά και θα λένε: να, αυτοί είναι που τσακίσανε το δράμαλι. Ποιος δεν θα το ήθελε αυτό, μωρέ? Η σωτηρία της πατρίδος είναι στα χέρια σου. Μαζί σου θα έρθω κι εγώ. Απλός στρατιώτης στις διαταγές σου. Φτάνει μονάχα να σωθεί η πατρίδα. Ελά, λοιπόν! Πάμε!